on you. Because you're mine. Stop the things you do. What a favorite guy. No running around, and I don't want, baby, no hanging around. I put a spell on you. Yes, because you're the things you do. What a minute. I love you. I love you. I love you, baby. And I don't want it. And I don't care. I want you right now. I put a spell on you. Oh, because you're Σπύρο, βλέπουμε ότι η δικιά σου η Harley έχει κάτι το ξεχωριστό. Πες μας, βλέπω τον Άγγελο, βλέπω κάποιες παρεμβάσεις εδώ πέρα. Εξήγησέ μας λίγο αυτές τις παρεμβάσεις. Τι κάνουν ξεχωριστή για αυτήν. Κοίταξε να δεις, τυχαίνει να βλέπεις μια μηχανή από τις μοναδικές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Έχει πάρα πολλή δουλειά. Το πλαίσιο, όσο και αν φαίνεται περίεργο, είναι χειροποίητο. Το έχουμε κάνει εμείς. Αυτή η μηχανή έχει πάρα πολλή δουλειά. Το θέμα δεν είναι καθόλου τυχαίο, το έχω ψάξει πάρα πολύ. Επειδή η μηχανή, η εικόνα της όταν τη βλέπεις είναι μια κακιά μηχανή, ήθελα να έχει ένα όνομα αγγέλου. Την έχω ονομάσει Μπρίαθο. Αν ψάξετε στα βιβλία, στα γραφτά ή και απλά στο ίντερνετ, τέλος πάντων, αν το ψάξεις, μπορείς να καταλάβεις ότι ο Μπρίαθος είναι ένας άγγελος ο οποίος όταν βρυχάται διώχνει τους δαίμονες. Εγώ το συνδύασα η μηχανή όταν παίρνει μπροστά. Για να έχεις φτιάξει όμως τώρα κάτι τόσο εξειδικευμένο και τόσο ξεχωριστό, πάει να πει ότι έχεις και την ευθύνη και το άγχος εντός εισαγωγικών να το συντηρήσεις, να το διατηρήσεις την κατάσταση που το διατηρείς. Ποια είναι η ευθύνη του χαρλεά που λέμε σε αυτή την περίπτωση? Η ευθύνη είναι μεγάλη και όταν έχεις να κάνεις με πράγματα που είναι εξειδικευμένα και που γίνονται πρώτη φορά, έχεις την ευθύνη και έχεις και το άγχος να δεις αν όλα αυτά έχουν δέσει αρμονικά και αν έχει λειτουργικότητα που πρέπει να έχει μια μηχανή για να είναι ασφαλές για τον αναβάτη κυρίως. Γιατί πάνω απ' όλα μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Εντάξει, αυτό μας ενδιαφέρει πιο πολύ. Πες μας και κάτι τελευταίο για τα ταξίδια που κάνετε. Δεν ξέρω αν είσαι Πατινός, ήρθε στην Πάτρα ή οτιδήποτε. Γενικότερα κάνετε χιλιόμετρα με τις μηχανές αυτές. Τι νιώθετε εκείνη τη στιγμή και ποιο είναι το μεγαλύτερο ταξίδι που έχεις κάνει? Σίγουρα τη ζωή τη βλέπεις διαφορετικά πάνω σε μια Harley. Έχω πάει στο εξωτερικό. Αυτό το πνεύμα ελευθερίας και αυτή την ικανοποίηση να βλέπεις το δρόμο και τα τοπία μέσα από τα χρώμια μιας Harley δεν μπορεί να στα προσφέρει κάποια άλλη μηχανή. Μπαίνω στον πειρασμό να σε ρωτήσω ποια είναι η κυρία. Εδώ πέρα βλέπουμε αυτή την πολύ ιδιαίτερη μοτοσυκλέτα, η οποία όσο και αν φαίνεται περίεργο ανήκει σε γυναίκα, είναι της Χριστίνας Ιακωβίδου. Σίγουρα κλέβει τις εντυπώσεις. Κλέβει τις εντυπώσεις, βλέπουμε ότι κυριαρχεί το χρυσό και θα με μετέψει λίγο καουμπόικο κάπως όπως το βλέπω. Έχει κάτι από το Far West επάνω. Κοίταξε να δεις, όπως σου είπα και πριν, επειδή έχει τύχει εμείς να είμαστε μαγαζί και να τις κατασκευάζουμε αυτές, έχω την τύχη να έχω ένα πάρα πολύ καλό τεχνικό στο μαγαζί μου, τον Μπούλι,
bullish performance είναι και έτσι λέγεται, ο οποίος ό,τι βλέπεις πάνω το έχει κάνει στο χέρι του. Είναι Δηλαδή, επίσης, αυτό για παράδειγμα. για παράδειγμα, το τιμόνι αυτό με το ξύλο ή τα στριφτά σίδερα ή η εξάτμιση που όλοι απορούν από πού βγαίνουν τα καυσαέρια. Αν κοιτάξεις θα δεις ότι η τρύπα είναι πολύ κρυφή. Τα γυρίσματα που έχει όλα αυτά είναι όλα χειροποίητα. Είναι από τις μοτοσυκλέτες που στέκεται περισσότερο ο κόσμος και κοιτάει και θαυμάζει. Και αυτή η μηχανή κυκλοφορεί στην Αθήνα κανονικά. Όταν με το καλό προλάβουμε και την τελειώσουμε θα κυκλοφορήσει στους δρόμους της Αθήνας, ναι. I put a spell on you because you're mine. Stop the things you do. What a favorite time. No running around, and I don't want, baby, no hanging around. I put a spell on you. Yes, because you're stop the things you do. What a minute.